Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 25 Οκτωβρίου του 2023. Η εκπομπή θα μεταδοθεί στο μετέχμιο μεταξύ 25ης και 26ης, οπότε λέω από τώρα, χρόνια πολλά στους Δημήτριδες, στις Δημητρούλες, χρόνια πολλά στη Θεσσαλονίκη, χρόνια πολλά σε ολόκληρο τον ελληνισμό. Γιατί η Θεσσαλονίκη, η γεωπολιτική αξία που έχει η Θεσσαλονίκη δεν έχει γίνει ακόμα αντιληπτή. Ενώ την είχαν καταλάβει κάποιοι, όπως θα δείτε στο επαιτειακό που θα ξεκινήσουμε σήμερα, από τότε, από το 1912. Άρα η απόψινή εκπομπή, γι' αυτό με βλέπετε και χαρούμενο, θα ξεκινήσει με τα επαιτειακά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πολύ σημαντικές εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και αλλού, όμως κατά την άποψή μου, για εμάς τους Έλληνες πιο σημαντική είναι η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης, που μας δίνει μηνύματα μέχρι και σήμερα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε πώς απελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη, και δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Βρισκόμαστε στο 1912, οι μεγάλες δυνάμεις, δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή, γιατί προσπάθησα 2-3 φορές να το ερευνήσω, απουσιάζουν από την περιοχή, δεν σχεδιάζουν για την περιοχή, ίσως να είναι σε μια προπαρασκευαστική φάση για τον μεγάλο πόλεμο που ακολούθησε, ο οποίος μεγάλος πόλεμος ονομάστηκε το 14-15 Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, και δεν δίνουν μεγάλη προσοχή στα τεκτερόμενα εδώ, στην περιοχή της ελληνικής Χερσονήσου. Έτσι λεγόταν η Χερσόνησος παλιά. Η Χερσόνησος στη συνέχεια ονομάστηκε η Χερσόνησος του Έμμου, λόγω του όρους Έμμος που βρίσκεται στη Βουλγαρία, και μετά ονομάστηκε Βαλκανική. Τώρα τη λέμε Βαλκανική, τι να κάνουμε, μερικές φορές μας παρασέρνει η ιστορία. Εδώ λοιπόν, ενώ απουσιάζουν οι σχεδιασμοί των μεγάλων δυνάμεων, οι 4 χώρες της περιοχής κάνουν πράξη αυτό που μας είχε δώσει ως παρακαταθήκη, μας είχε αφήσει ως παρακαταθήκη ο Ρήγας Φεραίος. Ενώνονται εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ελλάδα, Βουλγαρία, Σερβία και Μαυροβούνιο ενώνονται εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είναι όλα τα κράτη αυτής της περιοχής. Η Ρουμανία κοίται μακράν βορείως, η Αλβανία δεν υπήρχε. Ο μεγάλος κερδισμένος, χωρίς να ρίξει μια σφαίρα, των Βαλκανικών πολέμων ήταν η Αλβανία. Τότε ξύπνησαν οι μεγάλες δυνάμεις και ίδρυσαν ένα τεχνητό κράτος. Δεν λέω ότι δεν δικαιούνται να έχουν κράτος, δικαιούνται, αλλά χωρίς να ρίξουν μια σφαίρα κέρδισαν ένα κράτος, και ελληνικά πατροπαράδοτα αιώνες και χιλιετίες ελληνικά εδάφη τους τα δώρισαν. Όταν είδαν τι συμβαίνει στην περιοχή μεγάλες δυνάμεις, τα δώρισαν στην Αλβανία, και έκτοτε συνεχίζεται αυτή η διαδικασία εις βάρος του ελληνισμού της Βορείου Επίρου, η νήσος Άσων κτλ. Λοιπόν, ενώνονται λοιπόν και αρχίζει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, το μήνα που είμαστε, εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σε ό,τι μας αφορά, 5 Οκτωβρίου, είμαστε τότε, τα σύνορα ήταν στον Όλυμπο, έτσι, στη Θεσσαλία. 5 Οκτωβρίου αρχίζουν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις την προέλαση εναντίον των εχθρικών θέσεων των Οθωμανών. Δεν ξέρω πόσοι είστε από την Δυτική Μακεδονία ή από τη Θεσσαλία και πόσοι ακολουθείτε πλέον αυτό το δρόμο, γιατί έχει γίνει δύσβατος λόγω προβλημάτων που, επειδή άλλοι δρόμοι είναι καλύτεροι. Αλλά αν ακολουθήσετε το δρόμο Λάρισσας, Κοζάνης, μέσω Σαρανταπόρου, θα έχετε την τύχη να περάσετε από την περιοχή που έγινε η μάχη του Σαρανταπόρου. Μια ιστορική μάχη που έγινε με δυσμενείς συνθήκες όσον αφορά τα ελληνικά στρατεύματα. Αυτό θα τα καταλάβετε μόλις περάσετε το ποτάμι εκεί, ένα ποτάμι, ένα χήμαρο ποτάμι. Θα δείτε στο αριστερό σας χέρι το χάνι του Γόγου ή του Καραγόγου, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι τώρα. Εκεί ήταν το στρατηγείο
του αρχιστράτηγου. Αρχιστράτηγος τότε ήταν ο διάδοχος Κωνσταντίνος, και από εκεί κατήφθηνε τις επιχειρήσεις, την προέλαση και την επίθεση του ελληνικού στρατού εναντίον καλά οχυρωμένης τοποθεσίας των Οθωμανών που ήταν στο χωριό Σαραντάπορο. Και είναι εκεί στο Χάνι του Καραγόγου, αν δεν κάνω λάθος, εκεί υπάρχει ακόμα ένα μουσείο που μπορείτε να μπείτε μέσα, αν θέλετε να σταματήσετε, δηλαδή να σταματήσετε, να μπείτε μέσα, να δείτε και τα σχέδια και τις συνθήκες από τις οποίες έγινε η μάχη του Σαρανταπόρου, που ήταν κρίσιμη για την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης. Γιατί ήταν δύσκολη? Πρώτον, γιατί ο εχθρός ήταν σε υπερκείμενη περιοχή, καλά οχυρωμένος, και δεύτερον, επειδή υπερκείμενη, και δεύτερον καλά οργανωμένη περιοχή. Πρώτα υπερκείμενη, δεύτερο, άρα οι δικοί μας οι φίλες δυνάμεις, άμα δείτε, είχαν να προελάσουν σε μια περιοχή που είναι εντελώς ακάλυπτη και εκτεθειμένη στα πυρά του εχθρού. Έγιναν σκληρές μάχες, τελικώς έγινε ένας ελιγμός ελληνικός, παρεκάμφθη η οργανωμένη αμυντική τοποθεσία των Οθωμανών, πήγαν οι Έλληνες, τα έχουμε διδαχθεί αυτά στη στρατιωτική ιστορία, οι Οθωμανοί βλέποντας ότι παρακάμπτονται αφήνουν τις θέσεις τους, απελευθερώθηκαν τα Σέρβια, στις 11 Οκτωβρίου απελευθερώνεται η Κοζάνη. Κρίσιμο σημείο αυτό του αγώνα. Γιατί? Διότι ο διάδοχος, επειδή οι Οθωμανικές δυνάμεις συμπτύσσονται προς Καστοριά Φλόρινα, προς Φλόρινα βασικά, δηλαδή Κοζάνη, Πτολεμαΐδα, Φλόρινα, Μοναστήρι, ο διάδοχος και αρχιστράτηγος Κωνσταντίνος θέλει να τις ακολουθήσει, να τις κυνηγήσει και να συνεννοηθεί με τους Σέρβους που έρχονται από βόρεια, δύο δυνάμεις να καταστρέψουν τον Οθωμανικό στρατό για να καταστεί από εκεί και μετά πιο εύκολη η απελευθέρωση των εδαφών. Εκεί λοιπόν έρχεται η παρέμβαση πρώτα του Λάμπρο Κορομιλά. Δεν ξέρω όσοι είστε Θεσσαλονίκης ή όσοι έχετε ζήσει στη Θεσσαλονίκη, υπάρχει εδώ Λάμπρο Κορομιλά. Υπουργός Εξωτερικών τότε ο Λάμπρος Κορομιλάς στέλνει στον Κωνσταντίνο τηλεγράφημα και του λέει Σαλονίκη, για να μην την καταλάβουν οι Βούλγαροι. Γιατί οι Βούλγαροι ήδη είχαν καταλάβει, για να δούμε πότε κατέλαβαν τις Σέρρες. Λοιπόν, οι Βούλγαροι είχαν απελευθερώσει μία μεραρχία 35.000 ανδρών από το μέτωπο, είχαν το δικό τους μέτωπο, συγκρούονταν με τους Οθωμανούς, με τους Τούρκους, απελευθέρωσαν μία μεραρχία και την έστρεψαν προς Σέρρες και Θεσσαλονίκη. Στέλνει πρώτα ο Λάμπρος Κορομιλάς και τον ειδοποιεί, σπεύσατε στη Θεσσαλονίκη για να μην την πάρουν οι Βούλγαροι. Ακολουθεί ο Βενιζέλος για να δούμε λίγο, μισό λεπτό να δω λίγο τις ημερομηνίες. Και ο Βενιζέλος ακριβώς επειδή συνέχισε να έχει τη δική του άποψη ο Κωνσταντίνος, παρακαλάει τον βασιλιά Γεώργιο και του λέει τράβα στην Κοζάνη, πείσε το γιο σου να κινηθεί προς τη Θεσσαλονίκη. Όντως ο 14 Οκτωβρίου πηγαίνει ο βασιλιάς Γεώργιος στην Κοζάνη και από τις 7 μεραρχίες, τις 6 μεραρχίες τους προσανατολίζει με κατεύθυνση προς Βέρεια, Θεσσαλονίκη, και η μία μεραρχία κινείται προς Πτολεμαΐδα και Φλόρινα για να κυνηγήσει τον εχθρό. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι η 14η Οκτωβρίου είναι η μέρα κλειδί, γιατί εκεί πλέον άρχισε η αντίστροφη μέτρηση για την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης. 19 με 20 Οκτωβρίου εκεί υπήρχε ένα δίλημμα. Αφού απελευθέρωσε τη Βέρεια, υπήρχε ένα δίλημμα. Ποιο δρομολόγιο θα ακολουθήσει για να πάει στη Θεσσαλονίκη? Ξέρετε, μην βλέπετε τώρα τι συμβαίνει. Δεν ξέρω όσοι διαβάσατε τα μυστικά του Βάλτο. Η περιοχή από τα Γιάννητσά μέχρι τη σημερινή ακτή του Θερμαϊκού κόλπου ήταν λίμνη. Βάλτος
και λίμνη. Άρα η συντομότερα οδός, όπως λέμε στο στρατό, ήταν αυτή που ήταν κοντά στις ακτές, αλλά ήταν και η δυσκολότερη. Πώς να προελάσουν 6 μεραρχίες μέσα, πώς να διαβούν. Και το άλλο δρομολόγιο ήταν μέσω Γιαννητσών, το οποίο ήταν περίπου 30-40 χιλιόμετρα μακρύτερο. Επέλεξε την κατεύθυνση των Γιαννητσών, απελευθέρωσε τα Γιαννητσά στις 19-20 Οκτωβρίου και στη συνέχεια έπρεπε να περάσει τον Αξιό ποταμό. Μεγάλο κόλλημα, η διάβαση ποταμού είναι από τα δυσκολότερα μέχρι και σήμερα. Σας θυμίζω ότι οι Ρώσοι πήγαν να κάνουν διάβαση ποταμού εκεί στο Λουγκάνσκ, την έκαναν τσαπατσούλικα, χωρίς σωστό επιτελικό σχεδιασμό, τους αντιλήφθηκαν οι Ουκρανοί και εξοντώθηκε ένα ολόκληρο τάγμα, ολόκληρο, μπορεί και παραπάνω, μεγαλύτερη δύναμη. Επαναλαμβάνω, διαχρονικά και τότε και τώρα η διάβαση ποταμού είναι από τις δυσκολότερες επιχειρήσεις. Και επειδή δεν υπήρχαν γέφυρες, ακούστε τι έγινε. Εκεί είναι τα χωριά της Χαλάστρας. Ξέρετε τι έκαναν? Ξύλωσαν από τις στέγες των σπιτιών τους τα δοκάρια σε συνεννόηση με τους αξιωματικούς του ελληνικού μηχανικού, τα έδωσαν στο ελληνικό μηχανικό, έκαναν ζεύξη του ποταμού, έκαναν γέφυρες ξύλινες με αυτά και από εκεί πέρασε ο ελληνικός στρατός και κατόρθωσε, προσέξτε, για ώρες να απελευθερώσει τη Θεσσαλονίκη. Θα δείτε παρακάτω. Ψάξτε και βρείτε αυτό που σας είπα, αυτήν την γενναία πράξη. Ξύλωσαν τα σπίτια τους αυτοί οι άνθρωποι και μάλιστα σε κάποια από αυτά τα χωριά οι άνθρωποι μιλούσαν και αυτό το ιδίωμα το τοπικό τους που έχει και σλάβικες λέξεις μέσα, αυτούς που τώρα θέλουν να τους κάνουν Μακεδόνες ή Βούλγαρους ή κτλ. Αυτοί οι ίδιοι ήταν που ξύλωσαν τα σπίτια τους και είπαν να περάσει ο ελληνικός στρατός να απελευθερώσουμε τη Θεσσαλονίκη. Όντως πέρασε ο ελληνικός στρατός την Θεσσαλονίκη. Στις 25 Οκτωβρίου πέρασε τον Αξιό ποταμό. Στις 25 Οκτωβρίου βρισκόταν 20 χιλιόμετρα από την Θεσσαλονίκη, δηλαδή περίπου στην περιοχή της Σύνδου. Και τότε παίρνει το μήνυμα ο Κωνσταντίνος ότι έχουν καταλάβει με τη μεραρχία αυτή που είπαμε των 35.000 δρόμων, οι Βούλγαροι έχουν καταλάβει τις Σέρρες. Άρα οι Σέρρες από την Θεσσαλονίκη ήταν περίπου 80-90-100 χιλιόμετρα για τα δεδομένα της εποχής, γιατί ο δρόμος δεν είναι ο σημερινός. Όμως παρόλα αυτά υπήρχε κίνδυνος, γιατί εκτός από την μεραρχία που είχε καταλάβει τις Σέρρες, είχε και άλλες δυνάμεις που βρισκόταν κοντά στη Θεσσαλονίκη. Η κύρια δύναμη ήταν εκεί. Τέλος πάντων, πήρε το μήνυμα και κινήθηκε ταχύτατα. Είχαμε και βύθισε και ο Βότσης τότε, αν δεν κάνω λάθος, ένα θωρηκτό των Τούρκων στη Θεσσαλονίκη, εξού και η περιοχή Βότση στη Θεσσαλονίκη, και κινείται ταχύτατα ο Κωνσταντίνος στην Θεσσαλονίκη και ζητάει την 26 Οκτωβρίου την υπογραφή από τον Τούρκο στρατηγό, ήταν ο Χασάν Ταξίν Πασάς, αλβανικής καταγωγής, ένας ευγενής άνθρωπος. Έχω διαβάσει και ένα βιβλίο που έγραψε, τώρα χαμένο στα χιλιάδες βιβλία της βιβλιοθήκης, αυτός ο άνθρωπος, και υπέγραψε την παράδοση της Θεσσαλονίκης στους Έλληνες. Ενώ υπέγραφε την παράδοση της Θεσσαλονίκης στον ελληνικό στρατό, που ήταν νύχτα 26 προς 27 Οκτωβρίου, αμέσως μετά ο Βούλγαρος στρατηγός, για να δω το όνομά του, Θοδόροφ, πώς το λέγαμε, ναι, ο Θεοδόροφ, στέλνει και αυτός αντιπροσωπεία, διότι φυσικά ο Ταξί Πασάς, αφού παρέδωσε την πόλη, απολάμβανε και κάποιες τιμές, δεν τον συνέλαβε τον άνθρωπο, έμεινε νομίζω εδώ και οι συγγενείς του μείναν και στη Θεσσαλονίκη και μετά την απελευθέρωση της πόλης. Έτρεξε λοιπόν ο Θοδόροφ, έστειλε αντιπροσωπεία και με ένα πρωτόκολλο παράδοση της πόλης, ίδιο με αυτό που υπέγραψε με τους Έλληνες, για να μπορέσει να το επικαλεστεί και να γίνει μία στη συνέχεια είτε πολιτική είτε διπλωματική, ακόμα και στρατιωτική σύγκρουση για το ποιος θα ελέγξει τη Θεσσαλονίκη. Γιατί? Διότι ήδη τα στρατεύματά του ήταν έξω από τη Θεσσαλονίκη, στις παρυφές της Θεσσαλονίκης. Ο Χασάν Ταξίν Πασάς είπε όχι,
η πόλη παραδόθηκε στους Έλληνες. Και έτσι αποτράπηκε ο έλεγχος της πόλης από τους Βουλγάρους. Φυσικά παρέμεναν οι Βούλγαροι εκεί και μερικούς μήνες μετά, τον Ιούνιο, αν δεν κάνω λάθος, το 1913, είχαμε τον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο. Οι σύμμαχοι, οι μέχρι χθες σύμμαχοι, γίνανε εχθροί. Έλληνες, Βούλγαροι και Ρουμάνοι τώρα μπαίνουν στο παιχνίδι, κινούνται εναντίον των Βουλγάρων και προσέξτε ποιοι άλλοι. Και οι Οθωμανοί. Γιατί οι Οθωμανοί ήδη είχαν εκδιωχθεί από όλες τις κτίσεις στην περιοχή της ελληνικής Χερσονήσου, είχαν χάσει και μέρος της Ανατολικής Θράκης και έτσι Έλληνες, Σέρβοι, σύμμαχοι από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, Ρουμάνοι, νέοι σύμμαχοι και Οθωμανοί, χθεσινοί εχθροί, σημερινοί σύμμαχοι, επιτιθέμεθα όλοι εναντίον των Βουλγάρων και απελευθερώνεται. Έχουμε την φωνική πολύνακρη μάχη του Κιλκής Λαχανά. Οι Έλληνες πρέπει να κάνουμε και στρατιωτική γεωγραφία εκτός από πατριωτογνωσία, για να βλέπουμε τι κορμιά έπεσαν για να απελευθερωθούν αυτά τα χώματα που σήμερα τα λέμε Ελλάδα. Εκεί λοιπόν απελευθερώθηκαν αυτά και συνέχεια απελευθερώθηκαν οι Σέρες και φτάσαμε στη συνθήκη του Βουκουρεστίου, όπου εκεί η Ελλάδα δώρισε στην ουσία στους Σέρβους το μοναστήρι για να καταλήξει στα χέρια των Σκοπιανών και είναι περίπου τα ελληνικά σύνορα, γιατί μετά ακολούθησε η παράδοση της Βουλγαρίας στη Βουλγαρία των εδαφών ανατολικά των Σερών, η συνθήκη του Νεϊγή, των Σευρών και τελικά φτάσαμε στα σημερινά σύνορα. Υπάρχουν ορισμένοι που λένε ότι η παράδοση της Θεσσαλονίκης στο πρωτόκολλο υπογράφηκε τη νύχτα, λίγα λεπτά, μία ώρα μετά την 12η, άρα στις 27, και ότι επίτηδες καταγράφηκε ότι έγινε στις 26 για να γίνεται διπλή γιορτή. Η γιορτή του Αγίου Δημητρίου και η γιορτή της Απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης. Εγώ δεν τα ακούω αυτά. 26 του μηνός απελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη. Για όσους αμφιβάλλουν για το ρόλο που παίζει η θρησκεία και όχι η θρησκοληψία, ας δουν τι γίνεται στον κόσμο, ας δουν πόσο μεγάλο ρόλο παίζουν οι θρησκείες στη δομή που έχουν οι κοινωνίες, στη συνεκτικότητα που έχουν οι κοινωνίες, ακόμα και στο ζήτημα της εθνικής ασφάλειας και της εθνικής άμυνας. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν οι θρησκείες και ας μην πετροβολούν αφρόνως την Ορθοδοξία, ακόμα και την Ορθόδοξη Εκκλησία. Η κριτική να γίνεται, τα κακώς κείμενα πρέπει να τα στυλιτεύουμε, όσο ψηλά και αν βρίσκονται αυτοί που υπηρετούν την Ορθόδοξη Εκκλησία και την Ορθοδοξία, όμως αυτό δεν πρέπει να γίνεται με καταστροφικό τρόπο. Λοιπόν, αυτά είχαμε για τη Σαλονίκη. Χρόνια πολλά Δημήτριδες, Δημητρούλες, χρόνια πολλά Σαλονίκη, χρόνια πολλά Ελλάδα. Ένα σημαντικό θέμα που χθες δεν το θίξαμε, γιατί χθες, όπως σας είπα και ζητώ την κατανόησή σας, έγινε υπό δύσκολες συνθήκες, αντίξωες συνθήκες η χθεσινοβραδινή εκπομπή. Σήμερα είμαστε πιο καλά προετοιμασμένοι, πιο ήσυχοι, πιο διαβασμένοι. Νομίζω ότι ήδη ξεκίνησε καλά η εκπομπή, νομίζω ότι θα πάει καλά, έχουμε πράγματα να πούμε, να ενημερώσουμε τον κόσμο. Εδώ επειδή λέγονται και γίνονται διάφορα και επειδή σας είπα πόσο σημαντικό είναι να διαβάζεις δουλειά άλλων, που για να γράψει ένα άρθρο κάποιος μπορεί να έχει ψάξει 10 πηγές, 20 πηγές και κατανάλωσε μερικές ώρες για να γράψει ένα άρθρο, να το διαβάσουμε εμείς σε 4-5 λεπτά. Θεωρώ ότι αν κάνουμε και εμείς σωστά τη δουλειά μας, οι 5-6 ώρες που καταναλώνουμε για να μαζέψουμε αυτό το υλικό, να το επεξεργαστούμε, να το ταξινομήσουμε και να το παρουσιάσουμε, σε μία ώρα είναι κέρδος για 30, 40, 50, 60, 100.000 ανθρώπους που βλέπουν την εκπομπή. Για βάλτε τις ώρες να δείτε. 100.000 άνθρωποι από 6 ώρες, 7 ώρες δουλειά που χρειάζεται για μία εκπομπή, πόσο εξοικονόμηση είναι υπό την προϋπόθεση ότι κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Θα το δούμε αυτό. Λοιπόν,
Πάμε λοιπόν στις εξελίξεις. Υπάρχει ένα ζήτημα με τον Νετανιάχου. Είπαμε ότι είναι, καταρχάς είναι μια σημαντική πολιτική προσωπικότητα. Συμφωνεί ή διαφωνεί κάποιος με τις πολιτικές του, με την ιδεολογία του και με τις ενέργειές του. Είναι μια σημαντική προσωπικότητα, σκληρό καρύδι, κατηγορήθηκε, έπεσε, ξανασηκώθηκε, ξαναέπεσε, ξανασηκώθηκε. Τώρα είναι γονατισμένος. Γονατισμένος λόγω της νίκης σε επιχειρησιακό επίπεδο και σε πολιτικό επίπεδο της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ, ασχέτως, επαναλαμβάνω, τα έχουμε πει χιλιάδες φορές, μην τα ξαναπούμε, ότι αυτά που έκανε με την εισβολή η Χαμάς, οι δολοφονίες ανθρώπων, οι βιασμοί, είναι αποτρόπαια εγκλήματα από τα πιο άγρια που έχουμε δει. Προσέξτε, και οι βομβαρδισμοί του Ισραήλ είναι αποτρόπαια εγκλήματα, σκοτώνονται παιδιά, αλλά είναι, θα έλεγα κανείς, απρόσωπα. Ο άλλος δίνει εντολή να πάνε τα αεροπλάνα. Ο πιλότος ρίχνει τη βόμβα του, άλλο να πας εκεί και να σκοτώνεις με το χέρι σου, να κόβεις κεφάλια και να βιάζεις. Τώρα πιστεύω να γίνεται αντιληπτό. Επαναλαμβάνω, αποκρουστικά είναι και τα δυο, να σκοτώνονται άμαχοι. Ο πόλεμος, δεν λέω είναι καλό να σκοτώνονται αυτοί που κρατάνε όπλα, αλλά αυτή είναι η ιστορία του πολέμου. Αυτός που έχει όπλο πολεμάει αυτό που έχει όπλο. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, τις αγριότητες και τις βαρβαρότητες της Χαμάς 6, 7, 8 Οκτωβρίου, σε επιχειρησιακό επίπεδο είναι νικήτρια, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο. Νίκησε. Και θα τα δείτε παρακάτω. Αυτή η ήττα λοιπόν του Ισραήλ, της κυβέρνησης Νετανιάχου, του ιδίου του Νετανιάχου, του στρατού, των μυστικών υπηρεσιών, φορτώνεται στις πλάτες του Νετανιάχου. Και γι' αυτό έχουμε τη ρήξη με τους στρατιωτικούς και τώρα του έρχεται μία δεύτερη κατραπακιά στο κεφάλι. Ο γιος του Νετανιάχου, ο οποίος σημειωτέων, και εγώ νιώθω καλά όταν τον βλέπω να κάνει, τον έβλεπα, να κάνει αναρτήσεις, τάχωνες στους Τούρκους υπέρ της Κύπρου, έτσι, έτερων εκάτερων. Ενώ τώρα 350.000 άνθρωποι που ήταν στο εξωτερικό ως έφεδροι, εκλήθησαν και παρουσιάστηκαν, ο γιος Νετανιάχου είναι στο Μαϊάμι. Και τώρα δεν ξέρω αν οι φωτογραφίες είναι τωρινές ή παλιές, αλλά το βλέπω και σε κάτι φωτογραφίες στην παραλία, δεν ξέρω πού. Αυτό λοιπόν τον φέρνει σε δύσκολη θέση τον πατέρα. Και μάλιστα λένε ότι ενώ ο αδερφός του Νετανιάχου είχε σκοτωθεί στον Έντεμπε, είναι ένας ήρωας. Και ο ίδιος ο Νετανιάχου έχει στρατιωτικό παρελθόν. Ο γιος, να μην πω τώρα τι, δεν υπηρέτησε, λέει, σε μάχη με μονάδα, και τώρα που έπρεπε να είναι παρόν, και γι' αυτό του λένε πού είναι ο γιος σου, Μπίμπι. Λοιπόν, άρα έχει ένα πρόβλημα ο Νετανιάχου. Πάμε τώρα. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί. Οι βομβαρδισμοί είναι ανηλεείς, δίνονται νούμερα των νεκρών από την Χαμάς και από την Παλαιστινιακή Αρχή της Γάζας, που τη διοικεί η Χαμάς. Τώρα έχουμε μπερδευτεί, γύρω σε 7.000 είναι νεκροί, πάνω από 1/3 παιδιά. Κάνα αυτό που γίνεται με τα παιδιά, τι να σας πω. Τώρα είδα χθες ένα βίντεο έναν άνθρωπο, πρέπει να ήταν 70 χρονών, και έλεγε στο βίντεο, λέει, στη Γάζα. Εγώ, λέει, δεν έχω σχέση με κανένα ακόμα και με κανέναν. 40 χρόνια έχτιζε αυτό το σπίτι πέτρα-πέτρα, δουλεύοντας σκληρά. Τα λέει και έκλαιγε. Πού είναι το σπίτι μου τώρα, λέει, και τι θα κάνω, δεν προλαβαίνω να το ξαναχτίσω. Θέλω να πω, αυτό που συμβαίνει στη Γάζα, τα έχω συζητήσει με έγκριτους διεθνολόγους και βουλευτές και υπουργούς, τι συνιστά, τι είναι το έγκλημα πολέμου, και αυτά που γίνονται με τον τρόπο που γίνονται, δεν μπορούν τα εγκλήματα που γίνονται με τον αποκλεισμό, τους εκτοπισμούς, τους βομβαρδισμούς και το θάνατο των αμάχων, δεν μπορούν να κρυφτούν πίσω από τη βαρβαρότητα της Χαμάς της 6ης, της 7ης, 8ης Οκτωβρίου. Να είμαστε δίκαιοι και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εντάξει. Λοιπόν, παρόλο στους σφοδρούς βομβαρδισμούς, παρόλο στις απώλειες, χθες επιχείρησαν, σας είπα ότι είδα να κτυπάνε τις εγκαταστάσεις στο λιμάνι της Γάζας, και λέω, τι κάνουν αυτοί. Κι όμως έκαναν από εκεί μία ειδική αποβατική επιχείρηση μικρής κλίμακας. Προσπάθησαν δηλαδή να βγουν
στο νότιο Ισραήλ, μετά την λωρίδα της Γάζας, κάποιοι πεζοναύτες, ας πούμε, ή των ειδικών δυνάμεων της Χαμάς, να εισβάλλουν σε ένα κιμπούτς για να κάνουν αυτά που έκαναν και τις 7 του μηνός. Εκεί νομίζω ότι ήταν έτοιμοι οι Ισραηλοί. Είχαν 8 νεκρούς, αν δεν κάνω λάθος, η Χαμάς. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό πέτυχε ή όχι, πάντως οι 8 νεκροί αναφέρονται από πλευράς των Ισραηλινών. Τώρα, ακόμα υπάρχει μια στασιμότητα, όπως είπαμε, για την εισβολή, για τη χερσαία επιχείρηση. Το Κατάρ λέει ότι η χερσαία επιχείρηση θα δυσκόλευε ή σχεδόν θα εξουδετέρωνε την οποιαδήποτε πιθανότητα να απελευθερωθούν οι Όμηροι. Υπάρχει κίνδυνος να μπουν σε διασταυρούμενα πυρά. Το Κατάρ τώρα, το οποίο είναι ο βασικός υποστηρικτής σε όλα τα επίπεδα της Χαμάς. Κανένας δεν μιλάει εναντίον του Κατάρ. Η Ούνρα, όπως είπαμε, έχουμε οι νεκροί στη Δυτική Όχθη ξεπερνούν τους 100, που σημαίνει και εκεί το τρίτο μέτωπο, πρώτο Γάζα, δεύτερο Λίβανος, Χεσμολάχ, τρίτο Δυτική Όχθη, τέταρτο Γκολάν, και εκεί είχαμε εξελίξεις, και πέμπτο οι παλαιστινιακοί καταβλισμοί προσφύγων στην Ιορδανία. Μέχρι στιγμής εκεί δεν είχαμε τίποτα. Τα 4 όμως κάτι γίνεται. Στο τρίτο λοιπόν πάνω από 100 οι νεκροί. Είδα και μία επανδρομένα αεροσκάφη κάνουν στο καταβλισμό της Τζενίν, έκαναν κάποιες επιθέσεις με μία επανδρομένα αεροσκάφη Ισραηλινή. Επίσης, η UNRWA, που είναι η ειδική υπηρεσία του ΟΗΕ για την παροχή βοήθειας στους Παλαιστίνιους, ανακοίνωσε ότι υπάρχουν 600.000 εκτοπισμένοι, οι οποίοι συντίζονται και τους φροντίζουν δηλαδή οι εγκαταστάσεις, 150 εγκαταστάσεις της UNRWA, του ΟΗΕ δηλαδή. Ενώ 40 εγκαταστάσεις δεν μπορούν να λειτουργήσουν γιατί έχουν βομβαρδιστεί από τις Ισραηλινές δυνάμεις. Επίσης, μια δήλωση, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο είναι αλήθεια, μια δήλωση του Αμπάς, ο οποίος στρέφεται εναντίον της Χαμάς και λέει, τους κατηγόρησε ότι τα ηγετικά στελέχη έφυγαν από τη Γάζα μέσα σε νοσοκομιακά και πήγαν, πιθανόν υπογείως βγήκαν στην Χερσόνησο του Σινά για να σωθούν. Και λέει μετά, και αυτό, μετά λέμε γιατί χτυπούν οι Ισραηλινοί τα ασθενοφόρα. Δηλαδή σαν να λέει ο Αμπάς, βαράτε τα ασθενοφόρα γιατί με αυτά φεύγουν. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η δήλωσή του. Εκεί λοιπόν συνεχίζονται οι αψιμαχίες μεταξύ Χεσμολάχ και Ισραηλινού στρατού. Είχαμε μια σημαντική εξέλιξη. Συναντήθηκε ο Νασράλα, πλέον βγαίνει μπροστά, που είναι ο πολιτικός ηγέτης της Χεσμολάχ, βγαίνει μπροστά και συναντήθηκε με ηγετικά στελέχη της Χαμάς και της Ισλαμικής Τζιχάντ. Δώσαν και φωτογραφίες και είπανε, συζήτησαν τα επόμενα βήματα πώς θα αντιμετωπίσουν το Ισραήλ. Εκεί λοιπόν ο Νασράλα δήλωσε ότι μέχρι στιγμής υπάρχουν 41 νεκροί, οι ήρωες τους λέει, στελέχη της Χαμάς. Επίσης, μια πολύ σημαντική είδηση, χτυπήθηκε για τέταρτη φορά το αεροδρόμιο του Χαλεπίου. Χτυπήθηκε πρώτη φορά στις 12, στις 14, στις 22 και στις 25, για τέταρτη φορά το αεροδρόμιο του Χαλεπίου. Γιατί το χρησιμοποιούν οι Ιρανοί, όπως διατείνονται οι Ισραηλινοί, για να κατεβάζουν εκεί οπλικά συστήματα, τα οποία καταλήγουν είτε σε Ιρανούς πολιτοφύλακες που δρούν στο Συρία και υπάρχει κίνδυνος να τους χτυπήσουν μαζί με Σύριους στα υψώματα του Γκολάν, είτε στη Χεσμολάχ, που το Ιράν είναι ο βασικός υποστηρικτής σε όλα τα επίπεδα της Χεσμολάχ. Είναι στην ουσία προέκταση του Ιρανικού κράτους. Όμως αυτό κατήγγειλε, η Ρωσία δήλωσε ότι είναι σαφής παραβίαση του διεθνούς δικαίου και της εθνικής κυριαρχίας ενός κυρίαρχου κράτους. Αλλά προσέξτε τι έγινε.
τώρα διαβάζω από ρωσικές πηγές, δεν είμαι σε θέση να το διασταυρώσω πουθενά, έδωσαν οι Ρώσοι την άδεια και οι Σύριοι να προσγειώνονται τα αεροπλάνα στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Λατάκιας, όπου και η αεροπορική βάση της μέρος του Διεθνούς Αεροδρομίου της Λατάκιας είναι αεροπορική βάση Χμεϊμίν των Ρώσων. Εκεί λοιπόν προσγειώνονται τα αεροπλάνα του Ιράν και ασφαλώς είναι εξαιρετικά δύσκολο έως αδύνατον να χτυπήσουν εκείνο το αεροδρόμιο όπου βρίσκονται οι Ρώσοι, ενώ το Ισραήλ. Δεν ξέρω πώς θα το αντιμετωπίσουν. Τώρα, ο Ραϊσί, ο πρόεδρος του Ιράν, κάλεσε τον μουσουλμανικό και τον αραβικό κόσμο να ενωθούν για να αντιμετωπίσουν όλοι μαζί το Ισραήλ. Είναι ένα κάλεσμα πανομοιότυπο με αυτό που έκανε ο Ερντογάν ή αυτό που κάνουν τα θερέφανα του Ερντογάν. Προσέξτε, γιατί έχουμε τρομερές ειδήσεις σε σχέση με τον Ερντογάν που θα επηρεάσουν τα ελληνοτουρκικά, τα ελληνοϊσραηλινά, θα επηρεάσουν την πολιτική της Ελλάδας. Έχουμε τρομερές εξελίξεις. Ο Ερντογάν έκοψε αλυσίδα ή έκοψε καπίστρι που λέμε. Προσέξτε, δεν θέλω να τον παρομοιάσω με αυτά, αλλά λέμε ότι κάποιος άνθρωπος να κάνει κάτι, λέμε αυτός πάει. Την έκοψε την αλυσίδα. Λοιπόν, έτσι ο Δε Χαμεϊνί, ο θρησκευτικός ηγέτης του Ιράν, ο οποίος είναι ισχυρότερος από όλους, είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ευθύνονται για τα παιδιά και τους αμάχους που χάνονται στη Γάζα. Αν δεν ήταν αυτές, δεν θα επεδείκνε αυτή την επιθετικότητα το Ισραήλ, και είπε έχουν λερωμένα τα χέρια τους με αίμα. Εντάξει, και αυτό λειτουργεί σε όλους τους μουσουλμάνους, λειτουργεί συσπυρωτικά, αυξάνει το μίσος και την απέχθεια έναντι των Αμερικανών, καλά για το Ισραήλ ούτως ή άλλως. Πάντως κάποιος Τούρκος αναλυτής έκανε την εξής παρατήρηση. Φωνάζουν λέει οι μουσουλμανικές χώρες εναντίον του Ισραήλ, φωνάζουν εναντίον και οι αραβικές χώρες εναντίον του Ισραήλ, καμία όμως δεν διέκοψε τις διπλωματικές σχέσεις που διατηρεί μαζί του. Κρατήστε το κι αυτό. Διότι μπορεί να υπάρχουν όλα αυτά, μπορεί να πέτυχε σε ένα βαθμό, μεγάλο βαθμό, το πολιτικό σχέδιο και της Χαμάς και του Ιράν και όποιοι είναι πίσω τους, Κίνα, Ρωσία, αλλά δεν βρισκόμαστε σε ερείπια. Ρήγματα έχουμε στο οικοδόμημα. Θα δούμε εάν, εξαρτάται από τη στάση που θα τηρήσει το Ισραήλ, εάν αυτά τα ρήγματα είναι επισκευάσιμα σε επόμενο χρόνο, φυσικά μετά από μήνυση και χρόνια. Τώρα, έχουμε, ναι, αυτά, δεν έχουμε κάτι άλλο με το Λίβανο και τη Συρία. Να πούμε, η Συρία ανακοίνωσε επίσημα, το κρατικό πρακτορείο Σάνα ανακοίνωσε ότι έχουμε 8 νεκρούς στρατιώτες Σύριους από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς. Γιατί χτύπησε αυτούς τους στόχους το Ισραήλ? Γιατί δέχθηκε ρουκέτα στο κατεχόμενο Γκολάν από το έδαφος της Συρίας. Και από εκεί που ήρθε η ρουκέτα φαίνεται ότι ήταν, εκτός από τους Ιρανούς και στρατιωτικοί, σκοτώθηκαν 8 Σύριοι στρατιωτικοί. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι έχουμε σποραδικές βολές και προς τα υψώματα του Γκολάν. Έχουμε απάντηση στο Ισραήλ, 8 νεκρούς στρατιώτες της Συρίας. Αυτά αποτελούν υπόβαθρο εμπλοκής και της ίδιας της Συρίας στον πόλεμο, εάν αυτό εξυπηρετεί τα σχέδιά της Συρίας. Έτσι, 8 νεκρούς. Αυτά λοιπόν. Πάμε τώρα στα πολιτικά του Ισραήλ. Καταρχάς, υπολογίζεται ότι το οικονομικό κόστος για το Ισραήλ για κάθε ημέρα πολέμου, κρατηθείτε, είναι περίπου 250 εκατομμύρια δολάρια. Τι σημαίνει αυτό? Σχεδόν πάμε στις 20 μέρες πολέμου. 5 δις. Έτσι δεν είναι? 2, 2,5, 5. 5 δις έχουν ξοδευτεί μέχρι τώρα. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Πόσο μπορεί να το αντέξει? Δηλαδή πρέπει να γίνει κάτι, αλλά όπως θα δείτε παρακάτω, τα χαρακτηριστικά που έχει το ελληνικό πολιτικό σύστημα τελικά τα διακρίνουμε και στο πολιτικό σύστημα του Ισραήλ. Υπάρχει διχασμός σε κορυφαία ζητήματα
ζωτικά για την επιβίωση του Ισραηλινού κράτους, όπως αυτοί το έχουν σχεδιάσει, άλλο πηγαίνει ο ένας, άλλο πηγαίνει ο άλλος. Θα δείτε τι λέει ο Ολμέρτ, ο πρωθυπουργός από το ίδιο κόμμα με τον Νετανιάχου, ο πρωθυπουργός της κυβέρνησης που αποφάσισε το 2005 να αποσυρθεί από τη Γάζα, την οποία έχει καταλάβει το 1967, να αποσυρθεί από τη Γάζα, να αποσυρθούν και οι έπικοι που είχαν εγκατασταθεί στη Γάζα και να αφήσει στη συνέχεια τους πολίτες να κάνουν εκλογές, και εκλέχθηκε η Χαμάς. Εδώ πρέπει να το διαβάσουμε όμως, να δούμε τι λέει ο Ολμέρτ. Πραγματικά είναι εξαιρετικά διδακτικό. Ρωτήστε τον πρώην πρωθυπουργό του Ισραήλ, Ehud Olmert, εάν το σχέδιο που οδήγησε το 2005 για την απόσυρση των Ισραηλινών στρατευμάτων και επίκων από τη λωρίδα της Γάζας ήταν μια προσπάθεια να προωθηθεί η δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους δίπλα στο Ισραήλ ή να αποφευθεί ένα τέτοιο ενδεχόμενο, και η απάντηση είναι ένα είδος λεκτικού σοκ και δέος. Σοκ και δέος δηλαδή έχουμε με αυτά που λέει ο Ολμέρτ. Η μονομερής αποδέσμευση ήταν πνευματικό τέκνο του Ολμέρτ, το οποίο αναπτύχθηκε όταν ήταν μέρος της κυβέρνησης του Αριέλ Σαρών στις αρχές της δεκαετίας του 2000 και εφαρμόστηκε λίγο πριν το εγκεφαλικό που άφησε τον Σαρών ανίκανο να εκτελέσει τα καθήκοντά του, φέροντας τον Ολμέρτ στην πρωθυπουργία. Η απόφαση περιλάμβανε την απόσυρση όλων των Ισραηλινών στρατευμάτων και των Εβραίων επίκων από τη Γάζα, με στόχο τον τερματισμό της κατοχής που είχε ξεκινήσει με τη συντριπτική νίκη του Ισραήλ επί των Αράβων γειτόνων στον πόλεμο των 6 ημερών το 1967. Η ιδέα ήταν αμφιλεγόμενη από τότε. Κάποιοι υποστήριξαν ότι ήταν αφελής, ειδικά αφού οι Παλαιστίνοι κάτοικοι της Γάζας εξέλεξαν αμέσως μετά τη Χαμάς ένα κόμμα που είχε αφιερώσει την ύπαρξή του στην καταστροφή του Ισραήλ. Ο Νετανιάχου, τότε υπουργός, σήμερα πρωθυπουργός, παραιτήθηκε τότε διαμαρτυρόμενος για την απόφαση. Προειδοποίησε ότι η απεμπλοκή θα οδηγήσει σε περισσότερες επιθέσεις στο Ισραήλ και στην απώλεια των εδαφικών κερδών του 1967. Άλλοι το είδαν ως κοινικό τέχνασμα ώστε το Ισραήλ να αποφύγει να διαπραγματευτεί μια πολιτική διευθέτηση. Υπάρχει μόνο ένα άτομο που μπορεί να σου δώσει απάντηση σε αυτά. Εγώ, είπε ο Ολμέρτ σε μια συνέντευξη που έδωσε στον Μαρκ Τσάμπιον στο γραφείο του στο Τελαβίβ. Το όραμά μου ήταν ξεκάθαρο, σαφές, χωρίς αμφιταλαντεύσεις. Λύση 2 κρατών. Πιστεύει ότι ήταν απόφαση του Νετανιάχου να δημιουργήσει μια ισχυρή Χαμάς και να αποδυναμώσει τον αντίπαλό της στη Δυτική Όχθη, την Παλαιστινική Αρχή, προκειμένου να εξαλείψει οποιονδήποτε αξιόπιστο εταίρο για να συνεχίσει τις διαπραγματεύσεις διευθέτησης που θα άλλαζαν την κατεύθυνση των εξελίξεων. Δηλαδή, μας λέει ο Ολμέρτ ότι άφησε ο Νετανιάχου την Χαμάς να γιγαντωθεί για να μην πάμε σε λύση 2 κρατών που είχε πει ο Ολμέρτ. Υπάρχουν βάσιμοι λόγοι να πιστέψει κανείς τον Ολμέρτ, επειδή το 2008, 3 χρόνια μετά την αποδέσμευση, το Ισραήλ και η Παλαιστίνη ήταν αναμφισβήτητα τόσο κοντά όσο ποτέ στο να καταλήξουν σε μια διευθέτηση 2 κρατών. Αν τα κατάφερναν, η ιστορία σήμερα μπορεί να ήταν και διαφορετική. Το ποιος είχε δίκιο τότε έχει σημασία τώρα, γιατί η απάντηση θα καθορίσει την πορεία για το πώς θα προχωρήσουμε αφού το Ισραηλινό στρατός ολοκληρώσει μια φαινομενικά αναπόφευκτη χερσαία εισβολή στη Γάζα για να συντρίψει τη Χαμάς μετά τη φρικτή τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου στο Ισραήλ. Για 15 χρόνια, λέει ο Ολμέρτ, ο Νετανιάχου επέτρεψε στη Χαμάς να εξοπλίζεται, ενώ έδωσε στη θρησκευτική και εθνικιστική δεξιά του Ισραήλ το δικαίωμα να αυξήσει τους οικισμούς επίκων στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, αφήνοντας τους μη βίαιους Παλαιστίνιους χωρίς ελπίδα και ορίζοντα ειρήνης. Ο Ολμέρτ δηλαδή λέει, που κανείς δεν τολμάει να τα πει στην Ελλάδα σήμερα, όσοι τα λένε χαρακτηρίζονται και ακραίοι. Λέει δηλαδή ότι ο Νετανιάχου με τους εθνικιστές και τους υπερορθόδοξους και τους παράνομους οικισμούς στη Δυτική Όχθη σταμάτησε οποιαδήποτε διαδικασία για την λύση των 2 κρατών που είχε δρομολογήσει ο Ολμέρτ. Στην ουσία αυτά είπε και ο Γκουτιέρες και τώρα σκοτώνονται. Όταν τα λέει ο Ολμέρτ δεν λένε τίποτα. Αυτά είπε και ο Γκουτιέρες.
είναι αυτή η πολιτική της υφέρπουσας προσάρτησης και της εσκεμμένης ταπείνωσης των Παλαιστινίων, η οποία τώρα πρέπει να αντιστραφεί. Ο Ολμέρτ λέει ότι ο στόχος της αποδέσμευσης το 2005 από τη Γάζα ήταν να γίνει ένα μονομερές βήμα προς την άρση της κατοχής πρώτα της Γάζας και μετά της Δυτικής Όχθης, επειδή φαινόταν ότι οι ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις είχαν φτάσει σε αδιέξοδο και χρειαζόταν κάτι για να σπάσει το τέλμα. Είναι ένα θέμα για το οποίο φαίνεται πραγματικά παθιασμένος. Λέει ότι το κυρίαρχο κίνητρό του για την αποδέσμευση ήταν η πικρή καρπή της κατοχής, πικρή όσον αφορά το τι τους κάνουμε, πικρή ως προς το τι κάνει αυτό σε εμάς, την Ισραηλινή ψυχή, τις Ισραηλινές συμπεριφορές, μια αίσθηση ευπρέπειας, ανθρωπιάς, την οποία χάνουμε. Αυτά να τα ακούν όσοι αντιμετωπίζουν όλους τους Εβραίους και όλους τους Ισραηλινούς με ρατσιστικό τρόπο. Ασφαλώς και υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν αυτά που κατηγορεί ο Ολμέρτ, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι σαν τον Ολμέρτ, ο οποίος δεν είναι από τους κεντροαριστερούς που έχουν προοδευτικές ιδέες. Μαζί ήταν με τον Νετανιάχου. Αλλά είναι ένας άνθρωπος που έχει ισορροπημένη άποψη για το Παλαιστινιακό, μια άποψη που πιστεύω ότι η συντριπτική πλειονότητα των Ελλήνων αλλά και της διεθνούς κοινότητας την δέχεται. Ο Ολμέρτ αφηγείται την ιστορία μιας χειρόγραφης επιστολής, την οποία έλαβε κάποτε ως πρωθυπουργός. Ακούστε το, αυτό είναι συγκλονιστικό. Από ένα μέλος του Υπουργικού Συμβουλίου της Παλαιστινιακής Αρχής, που είχε μεταβεί στην Ιερουσαλήμ για να συναντηθεί με έναν Ισραηλινό ομόλογό του. Τότε πήρε μαζί του, το διάβασα, ας το πω, πήρε μαζί του και το παιδί του και είπαν να πάνε στο Τέμενος Αλαξά, τον τρίτο ιερότερο χώρο για τους μουσουλμάνους. Ξέρετε τι τον έκαναν? Τα λέει ο Ολμέρτ στην επιστολή που του στείλε ο Παλαιστίνιος Υπουργός. Τον έγδισαν και τον έψαξαν σε όλες τις τρύπες του σώματός του. Τα ακούτε? Το σταμάτησαν σε ένα σημείο ελέγχου, όπου ο πατέρας κλήθηκε να υποβληθεί σε σαρωτική σωματική έρευνα, η οποία, όπως τόνισε ο Ολμέρτ, δικά του λόγια εισαγωγικά, σημαίνει εντελώς γυμνός και με έλεγχο σε όλες τις οπές στο σώμα του. Ο Παλαιστίνιος αξιωματούχος, βαθιά ταπεινωμένος, γύρισε σπίτι του για να γράψει την επιστολή που την έστειλε στον Ολμέρτ. Ο Ολμέρτ αναφέρεται ότι του τηλεφώνησε αυτοπροσώπους για να ζητήσει συγγνώμη για την προσβολή, κυρίως στο γιο του αξιωματούχου, επειδή όταν μίλησε με αυτόν τον τύπο στο τηλέφωνο, σκέφτηκα ότι ο γιος που είδε τι έκανε στον πατέρα του θα γίνει ο παδός της Χαμάς. Πόσες εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνοι έχουν βιώσει τις ίδιες εμπειρίες που έχουν δημιουργήσει αυτό το μίσος και την εχθρότητα? Λέει ο Ολμέρτ. Ένας δεύτερος λόγος πίσω από την αποχώρηση από την Γάζα, μετά τις αρνητικές επιπτώσεις της κατοχής, ήταν η δημογραφία, λέει ο Ολμέρτ. Γινόταν σαφές ότι ένας αυξανόμενος αριθμός Παλαιστινίων πίστευε ότι θα μπορούσε να εξυπηρετηθεί καλύτερα από ένα και μόνο ενιαίο κράτος Ισραηλινών και Παλαιστινίων, στο οποίο ζητούσαν ψήφο, παρά από μία λύση δύο κρατών που τους έδινε τον έλεγχο μόνο ενός μέρους της ιερής γης για αυτούς. Λόγω της ταχύτερης πληθυσμιακής αύξησης, οι Παλαιστίνοι θα είχαν κερδίσει την πλειοψηφία σε ένα σύστημα ένα άτομο, μία ψήφος σε ολόκληρη την ιστορική Παλαιστίνη. Ακόμα και οι Ισραηλοί δέχτηκαν ένα άτομο, μία ψήφος, και εμείς πάμε να δεχτούμε στην Κύπρο ένα άτομο, βαρύτερη ψήφος αν είσαι Τουρκοκύπριος από την ψήφο του ενός ατόμου αν είσαι Ελληνοκύπριος. Αυτό τη ρατσιστική τρέλα πάνε να μας φορέσουν στο κεφάλι με τη διζωνική, δικοινοτική, με την κυριαρχική και πολιτική ισότητα. Αυτή την τρέλα. Λοιπόν, άρα λέει, αυτό θα σήμαινε το τέλος της δημοκρατίας του Ισραήλ, καθώς μια εβραϊκή μειονότητα θα κατέστελε την ψήφο μιας παλαιστινιακής πλειοψηφίας, είτε το τέλος της ύπαρξης ενός εβραϊκού κράτους. Οι Παλαιστίνοι αυξάνονται πιο πολύ, σου λέει. Η αποδέσμευση από τη Γάζα αφαίρεσε τον άνεμο από τα πανιά μιας τέτοιας προοπτικής. Ένας άνθρωπος, μια ψήφος, θα μας έπνιγαν, λέει. Κατά την άποψη του Ολμέρτ, η λύση δύο κρατών παραμένει η μόνη βιώσιμη διέξοδος από το δίλημμα, το οποίο αντιμετωπίζουν Παλαιστίνοι και Ισραηλοί Εβραίοι, τουλάχιστον από το 1967, και το ερώτημα είναι πώς να επανέλθουμε στον δρόμο προς αυτό. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, λέει ο Ολμέρτ, μέχρι η Χαμάς, ένα ισοδύναμο του ISIS της Αλ-Κάιντα, να έχει εξαλειφθεί από τη Γάζα. Δεν μπορείς να διαπραγματευτείς μαζί τους, τόνισε. Πρέπει να τους σκοτώσεις, είτε είναι είτε αυτοί είτε εσύ. Είτε εσύ. Δεν μπορείς, λέει. Ένας από τους δυο θα πρέπει να...
Μετά από αυτό, το Ισραήλ πρέπει να αντιστρέψει τις πολιτικές του και να δημιουργήσει έναν ορίζοντα για τους Παλαιστίνιους, να ανατρέψει το κίνημα του εβραϊκού επικισμού της Δυτικής Όχθης, να αποδεχτεί ότι κάθε πλευρά θα πρέπει να κάνει εδαφικές παραχωρήσεις και να οικοδομήσει την Παλαιστινιακή Αρχή ως αξιόπιστο εταίρο, λέει ο Ολμέρτ. Τώρα, όπως και το 2005, γνωρίζει ότι αυτό δεν θα είναι εύκολο. Μία κοινή δημοσκόπηση σε Παλαιστίνιους και Ισραηλινούς τον Ιανουάριο βρήκε την υποστήριξη για μία λύση δύο κρατών περίπου στο 1/3 του πληθυσμού και στις δύο πλευρές. Με τα 2/3 των Παλαιστινίων και το 53% των Ισραηλινών Εβραίων να αντιτίθενται στην ιδέα των δύο κρατών. Τι θα γίνει εκεί πέρα τώρα? Αυτό αποτελεί απλώς πρόκληση για έναν ισχυρό πολιτικό, όχι μια οριστική ετυμηγορία. Εκείνο το οποίο είναι ξεκάθαρο είναι ότι ο Νετανιάχου δεν μπορεί να ηγηθεί μιας τέτοιας προσπάθειας. Η πολιτική του στο Παλαιστινιακό κατέρευσε με φρικτό τρόπο στις 7 Οκτωβρίου. Είναι απίθανο να είναι και ο Ολμέρτ, και ο ίδιος δεν θέλει. Παραιτήθηκε από το αξίωμα του Πρωθυπουργού το 2008 για να πολεμήσει ενάντια στις κατηγορίες για διαφθορά, για τις οποίες τελικά καταδικάστηκε και πέρασε χρόνο στη φυλακή. Έχει όμως δίκιο ότι μόνος τρόπος για να βγούμε από ένα φαύλο κύκλο πολέμου είναι να επιστρέψουν στον δρόμο προς τη λύση δύο κρατών. Εκεί που ο Ολμέρτ δεν μπορεί να απαντήσει είναι γιατί, εάν η ταπείνωση ενός πατέρα μπροστά στο γιο του κινδύνευσε να δημιουργήσει ένα νεοσύλλεκτο της Χαμάς, η δολοφονία χιλιάδων Παλαιστινίων ως παράπλευρη απώλεια σε ένα πόλεμο για την καταστροφή της Χαμάς δεν θα κάνει το ίδιο. Λέει δηλαδή, αφού και εσύ, του είπε ο Μαρκ Τσάμπιον, αφού και εσύ λες να σκοτώσουμε όλους τους Παλαιστίνιους, δολοφονώντας τόσους αμάχους, και αυτοί θα γίνουν οπαδοί της Χαμάς. Και δεν μπορείς να απαντήσει, λέει, σε αυτό. Υποψιάζομαι ότι και οι δυο γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει απάντηση στη συγκεκριμένη ερώτηση. Αυτά σε σχέση με τον Ολμέρτ θεωρώ ότι είναι εξαιρετική σημασία στο άρθρο. Εξαιρετική σημασία. Ένας πρωθυπουργός μιας χώρας μας τα λέει. Εμείς δεν μπορούμε να τα πούμε αυτά. Όποιος τα πει αυτά, εξοφελίζεται. Τα είπε ο Γκουτιέρες και ζητάνε στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και ζητάνε την παραίτησή του Ισραηλινοί και ζητάνε επίσης και δεν θα δίνουν, λέει, βίζα σε κανέναν στέλεχος του ΟΗΕ να μπαίνει στο Ισραήλ. Η αλήθεια πονάει. Ξέρετε τι είπε σήμερα? Για να δούμε ποιος το είπε. Εν πάση περιπτώσει, το είπε ένας Ισραηλινός αξιωματούχος ότι εάν λέμε τι γίνεται στην πραγματικότητα στη Γάζα, τότε υποφελείται η Χαμάς. Άρα δεν πρέπει να λέμε την αλήθεια. Αν λέμε την αλήθεια. Καταλαβαίνετε πού βρισκόμαστε τώρα. Ο Ισραηλινός στρατός κατηγόρησε ευθέως το Ιράν ότι υποστηρίζει με κάθε τρόπο πληροφορίες και όπλα κτλ. Την Χαμάς. Έχει σημασία αυτή η δήλωση. Ο Μακρόν έκανε το ταξίδι που δεν μπόρεσε να κάνει ο Μπάιντεν. Επισκέφθηκε το Τελ Αβίβ, επισκέφθηκε τη Δυτική Όχθη, συναντήθηκε με τον Αμπάς. Εκεί του κάψαν τα πορτρέτα οι Παλαιστίνοι που τον θεωρούν και αυτόν υπεύθυνο. Μετά επισκέφθηκε και το Αμάν. Σήμερα νομίζω βρίσκεται και στο Κάιρο. Προσπαθεί, επαναλαμβάνω, να δει τις προθέσεις των άμεσα εμπλεκομένων πλευρών στο θέμα για να δούμε αν μπορεί να βρεθεί μια λύση για τον... Ναι, είπαμε για τον Γκουτιέρες, να μην το επαναλάβουμε. Υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα στις ΗΠΑ. Νομίζω στο Μίσιγκαν οι Άραβες και οι Μουσουλμάνοι αποτελούν το 5%. Και λέει ότι υπάρχει ένα άρθρο σημαντικό, δεν μπορούμε να το διαβάσουμε τώρα, ήδη είπαμε πολλά. Λέει ότι θα χάσει αυτή την πολιτεία και κινδυνεύει να χάσει άλλες δύο πολιτείες που έχουν 1,5-2% οι Άραβες και οι Μουσουλμάνοι, οι οποίοι ψηφίζουν σχεδόν μονοκούκι Biden. Επειδή λοιπόν τώρα ο Biden ακολουθεί μονόπατη πολιτική στο Ισραήλ, αντιδρούν, εκφράζουν την αντίθεσή τους με κάθε τρόπο. Στις ΗΠΑ επιτρέπεται να μιλάς και μάλιστα έγιναν δεκτοί, υπάρχει συναγερμός στο Δημοκρατικό Κόμμα, έγιναν δεκτοί και από το Λευκό Οίκο εκπρόσωποι των Μουσουλμάνων και των Αράβων, αλλά και από τον νούμερο 1 και νούμερο 2 του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, τον Τζέικ Σάλιβαν και τον βοηθό του. Έγιναν δεκτοί, άκουσαν τα παράπονα και υποσχέθηκαν ότι θα κάνουν κάτι. Κρατήστε το κι αυτό. Τελικά η ψήφος, που έχουμε προεκλογική εκστρατεία, η ψήφος μπορεί να παίξει ρόλο στη στάση που τηρούν οι ΗΠΑ στο θέμα. Μπορεί, λέμε έτσι. Τώρα,
Λένε μάλιστα κάποιοι από αυτούς, συγγνώμη λέει, έχω αδέρφια, είμαι Αμερικανός πολίτης, τα αδέρφια μου είναι στη Γάζα, σκοτώνονται και δεν κάνεις τίποτα. Είναι η οικογένειά μου, είναι η γυναίκα μου, είναι τα παιδιά μου, εκεί Αμερικανοί πολίτες, δεν κάνεις τίποτα. Σημειωτέω ότι υπάρχουν 500 Αμερικανοί πολίτες με αμερικανική υπηκότητα εγκλωβισμένοι στη Γάζα. Αυτοί φωνάζουν, οι συγγενείς τους φωνάζουν και... Δεν μπορείς, πραγματικά δεν μπορείς με λογικούς όρους να αναλύσεις τη συμπεριφορά του Ερντογάν. Εγώ τον παρακολουθώ από τότε που ήταν δήμαρχος. Ό,τι λέει, ό,τι κάνει, τα διαβάζω όσο μπορώ τέλος πάντων. Αυτό που γίνεται τώρα πραγματικά δεν μπορείς να το... Καταρχάς, για να δούμε, να ερμηνεύσουμε ποιες είναι οι αιτίες που τον έκαναν να κάνει τη σημερινή δήλωση, θα δείτε ποια είναι. Είδα κάποια δημοσιεύματα στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι φοβούνται την κατρακύλα της τουρκικής λίρας, ιδιαίτερα μετά τα σημερινά. Επίσης, έβαλε τον Σιμψέκ υπουργό οικονομίας και έβαλε και μία γυναίκα που ήταν στις ΗΠΑ στην Κεντρική Τράπεζα, υποτίθεται για να αλλάξει η οικονομική πολιτική και να έχουμε κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Την ανηφόρα τραβάει, συνεχίζει να τραβάει την ανηφόρα ο πληθωρισμός. Η λίρα, $1 28,1-28,2 λίρες, πέρασε το ψυχολογικό φράγμα των 28, 30, 35, 40, πού θα πάει, να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι Ισραηλοί, οι Εβραίοι της Διασποράς και οι ΗΠΑ. Θα δούμε. Και αυτά, τις δηλώσεις στις οποίες θα αναφερθούμε σε λίγο, τις έκανε 2 μέρες μετά την υπογραφή του πρωτοκόλλου της προσχώρησης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Άντε, πώς θα το κρίνουμε εδώ, πώς θα καταλάβουμε τι θέλει να κάνει ο άνθρωπος. Υπέγραψε λοιπόν το πρωτόκολλο. Σήμερα γυρνάει ο Νουμάν Κουρτουλμούς από την Πράγα, νομίζω ήταν, και είπε ότι σήμερα στέλνει το πρωτόκολλο, το πήρε από το Προεδρικό Μέγαρο ο πρόεδρος της Βουλής, το στέλνει στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων, εκεί θα γίνει η συζήτηση και συνέχεια θα τεθεί σε ψηφοφορία στη Βουλή. Θα δούμε τι θα κάνουν. Μπορεί δηλαδή να πει ο Ερντογάν έτσι και από κάτω να τους πει μην το εγκρίνετε, να έχουμε και άλλη ψηφοφορία, να αρχίσουν τα ανατολίτικα παζάρια. Ενώ συμβαίνουν αυτά λοιπόν, ενώ χειροκροτούν Αμερικανοί, Σουηδοί, Νατοικοί, ο Στόλτεμπεργκ, καθόλου φιλότουρκος, ενώ χειροκροτούν, ο Ερντογάν σήμερα μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα, η Χαμάς δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση, είναι απελευθερωτικό κίνημα, τα έχωσε στο Ισραήλ, δεν πρόκειται, λέει, εγώ ήξερα έναν άνθρωπο που μου έδωσε το χέρι για τον Νετανιάχου και τώρα βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος δεν αξίζει να μιλάς μαζί του. Είχα προγραμματίσει να πάω στο Ισραήλ, δεν θα πάω στο Ισραήλ. Ανακοινώθηκε επισήμως ότι μπαίνουν στο ράφι τα ενεργειακά σχέδια της Τουρκίας με το Ισραήλ, αυτά που πήγαν να μας φορέσουν θέση η κυρία Νούλαντ, ο κύριος Κοκστάιν, ο κύριος Πάγιατ και οι συνομιλητές του στην Αθήνα, ελληνοτουρκική προσέγγιση, η κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Γεραπετρίτης. Αυτό ήταν το κόλπο όλο. Να δούμε τώρα αν θα δεχθεί ο κύριος Μητσοτάκης. Του βαράμε το καμπανάκι από τις 7 Οκτωβρίου. Πώς θα δεχθείς έναν άνθρωπο ο οποίος λέει ότι η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση, όπου βγαίνει ο Υπουργός Πολιτισμού και Αθλητισμού του Ισραήλ και λέει πρέπει να αλλάξουμε την πολιτική μας απέναντι στην Τουρκία. Πώς θα το δεχθείς εσείς στις 7 Δεκεμβρίου, κύριε Μητσοτάκη, αυτόν τον άνθρωπο? Και τι πιστεύεις? Ότι αν ακολουθεί την Ισλαμική ατζέντα, αυτή του Νεσμετίν Ερμπακάν, δηλαδή ενωμένος μουσουλμανικός κόσμος, ενιαίος μουσουλμανικός στρατός, μουσουλμανικό αεροσκάφος 5ης γενιάς, Ισλαμικό για όλο τον Ισλαμικό κόσμο, η αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας θα γίνει η κύρια βιομηχανία που θα εξοπλίζει τους Ισλαμικούς στρατούς ανά τον κόσμο. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος που έχει αυτή την ατζέντα, σε σένα νομίζεις θα ακολουθήσει άλλη ατζέντα, θα κάνει υποχωρήσεις από το εθνικό του σχέδιο? Γιατί να κάνει υποχωρήσεις? Τι δηλαδή? Κάτι πρέπει να πάρει. Τι παίρνει? Ποιος σου το δίνει για να αλλάξει την γαλάζια πατρίδα και τις θέσεις όλες που έχει σε σχέση με την Κύπρο και με την Ελλάδα? Είναι τεράστιο θέμα.
η αλλαγή του Ερντογάν. Δεν ξέρω πού θα καταλήξει. Προσέξτε τι άλλο λέει. Εγώ, λέει, θα προσπαθήσω διπλωματικά, αλλά και με διπλωματικά και με στρατιωτικά μέσα να αντισταθώ στην πολιτική του Ισραήλ. Αυτά τα λέω γιατί ορισμένοι θεωρούν ότι αυτά που λέει ο Μπαχτσελή, επειδή έχει γεράσει και λίγο ξεκούτιανε, δεν είναι έτσι. Αυτά που λέει ο Μπαχτσελή, αυτό μας το προανήγγειλε ο Μπαχτσελή. Στρατιωτική παρουσία της Τουρκίας στην Παλαιστίνη και εγγυήτρια δύναμη η Τουρκία. Αυτό λέει στην ουσία ο Ερντογάν τώρα. Θέλει να επιστρέψει. Αυτό, με άλλα λόγια, πώς λέγεται, είναι ο Οθωμανισμός. Μπορεί δηλαδή ο Ερντογάν να εφαρμόζει τον Οθωμανισμό στην Παλαιστίνη κόντρα στο Ισραήλ, κόντρα στις ΗΠΑ και τον Οθωμανισμό στην Ελλάδα τον έβαλε στο ράφι. Γιατί? Ποιον φοβάται? Μήπως βλέπει το Μητσοτάκη και το Γεραπετρίδη και τρέμει πάνω του? Εξαιρετικής σημασίας συνέντευξη του Πετρέους στο CNN, νομίζω είναι. Ναι. Στον Φαρίκ Ζακάρια, εξαιρετική συνέντευξη. Έχουμε και ένα κείμενο, δημοσιεύτηκε στο Bloomberg, στην ιστοσελίδα μας. Συμφωνούμε πολιτικά, να την παρακολουθείτε. Δικιά μας είναι, καθαρή, χωρίς σκοπιμότητες. Και εκεί κρίνει την πορεία της επιχείρησης της αντεπίθεσης των Ουκρανών. Λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Λέει, δεν περιμέναμε ότι θα είναι τόσο πυκνά και τόσο βαθιά, εννοώ κλιμακούμενα εις βάθος, τα ναρκοπαίδια. Δεν περιμέναμε ότι θα είναι τόσο καλά οργανωμένοι αμυντικά οι Ρώσοι. Δεν είχαν τα αναμενόμενα και τα αποτελέσματα που είχαμε στα σχέδια στη Νότια Ουκρανία, όπως είχε γίνει πέρσι το Σεπτέμβρη-Οκτώβρη στην πρώτη αντεπίθεση της Ουκρανίας, όπου πήραν και το Χάρκοβο και τους είχαν πάρει παραμάζωμα τους Ρώσους. Εδώ, λέει, δεν είναι έτσι. Αλλά υπάρχουν αποτελέσματα. Δεν νιώθει την πίεση του Ουκρανικού στρατού η Ρωσία στην Νότια Ουκρανία και στην Κριμαία, εξαιτίας δύο πραγμάτων. Πρώτον, τα βλήματα μεγάλου βελληνικούς, Ατακεμές και τα Storm Shadow και τα γαλλικά, τα Σκάλ, και τα μη επανδρομένα. Και ήδη ορισμένα από τα σκάφη του στόλου του Ευξήνου Πόντου από τη Σεβαστούπολη τα πηγαίνουν σε πιο ασφαλή λιμάνια. Λέει λοιπόν ότι σε αυτούς τους δύο τομείς, παρότι μπορεί να επηρεαστεί και από τον πόλεμο στο Ισραήλ η προμήθεια με πυρομαχικά και τα λοιπά της Ουκρανίας, ότι στους δύο τομείς, βλήματα μακρού βελληνικούς και μη επανδρομένα, θα συνεχιστεί και το χειμώνα. Δεν επηρεάζονται αυτά τα μη επανδρομένα από τη συννεφιά επηρεάζονται. Δεν επηρεάζονται από τις καιρικές συνθήκες, δεν θα συνεχίσουν. Άρα δείτε τι έργο θα δούμε το χειμώνα στα μέτωπα της... Είδα στην Αυδίιβκα, είδα και ουκρανικά και ρωσικά μέσα. Συνεχίζεται η περίσφυξη της πόλης με υπερκαιρωτικό ελιγμό, αλλά και στα υπόλοιπα μέτωπα αυτής της κρίσιμης πόλης για την ασφάλεια του Ντονέτσκ, της πρωτεύουσας της παλιάς περιφέρειας, τώρα λαϊκή δημοκρατία, δεν ξέρω τι καθεστή στάτους έχει τώρα από τότε που προσαρτήθηκε. Ψηφίστηκε σήμερα νόμος, τον οποίο μένει από τη Δούμα, μένει να τον υπογράψει ο Πούτιν, με την οποία επικυρώνεται η απόσυρση της Ρωσίας από τη συμφωνία για τις δοκιμές πυρηνικών όπλων. Δηλαδή μετά από αυτό μπορεί να κάνει πυρηνικές δοκιμές. Και δεύτερον, υπάρχει μια συζήτηση για τη συμφωνία, διμερή συμφωνία ΗΠΑ Ηνωμένων Πολιτειών New Start, που αφορά τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων μεταξύ των δύο χωρών. Και λέει η Ρωσία, θα ξαναμιλήσουμε με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής για τα πυρηνικά όπλα, θα ξαναμιλήσουμε όταν οι Αμερικανοί γίνουν λιγότεροι εχθρικοί προς τη Ρωσία. Σημειωτέων ότι η συμφωνία New Start λήγει το 2026. Δεν ξέρω τι θα γίνει μέχρι τότε. Πάντως κρατούν το χαρτί πυρηνικά, την απειλή
πυρηνικά στα χέρια τους, δεν λέω ότι θα τα χρησιμοποιήσουν, αλλά τον εκτροχιασμό του ελέγχου των πυρηνικών το κρατούν στα χέρια τους οι Ρώσοι. 2 στρατηγικά βομβαρδιστικά Β1Β, αυτά τα θηριώδη, αναχαιτίστηκαν από ένα Σουχόι 27-37 στην Hawk, μία επανδρωμένο αεροσκάφο, ένα Global Hawk, μία επανδρωμένο αεροσκάφος της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας, αναχαιτίστηκε και αυτό στον εύξηνο πόντο. Άρα έχουμε 2 αναχαιτήσεις. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο γίνονται αυτά. Έχουν 2 μέτωπα ανοιχτά τώρα, γιατί να υπάρχει ένταση και εκεί δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα, ανακοινώθηκε ότι 23 Ρώσοι σκοτώθηκαν στο Ισραήλ, με ρωσικά διαβατήρια πιθανόν, και αυτό καθιστά την Ρωσία, ή μάλλον δίνει το δικαίωμα, ας πούμε, σε εισαγωγικά στη Ρωσία, να δείχνει ενεργό ενδιαφέρον για τα τεκτενόμενα στον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς. Λοιπόν, αυτά έχουμε για την απόψινή μας εκπομπή. Απλά θέλω να κάνω ένα σχόλιο τελευταίο για τα εσωτερικά. Είχαμε τη δήλωση του κυρίου Σκουρλέτη, ο οποίος είπε ότι υπήρχαν επώνυμοι συνεργάτες του Τσίπρα που έγραφαν με το όνομά του στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και χειρίζονταν 50 λογαριασμούς με ψευδόνυμα, τα λεγόμενα trolls. Και είδαμε ότι και η Νέα Δημοκρατία εξανίσταται. Μα συγγνώμη, αφού τα έχουμε ζήσει, τα φάγαμε στο πετσί μας. Και τον ομιλούντα. Καλά, φάγαμε λάσπη από τα τρόλ του ΣΥΡΙΖΑ, δεν το συζητάμε. Δεν φάγαμε λάσπη και από τα τρόλ της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή, στο σπίτι του κρεμασμένου μιλάνε για σκηνή. Να σας πω κάτι. Αυτό που συμβαίνει με τους ανώνυμους λογαριασμούς δεν είναι απαράδεκτο. Μετατρέπουν το ελληνικό διαδίκτυο σε ζούγκλα και απορώ, θα μου πεις τώρα μόνο αυτό είναι, απορώ πως ένας εισαγγελέας, αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, όλους αυτούς, προσέξτε, είναι ζήτημα ωρών, να τους αρπάξει από το γιακά και να τους θέσει ενώπιον των ευθυνών τους. Στο εδόλιο του κατηγορουμένου είναι όλοι αυτοί. Αν έκανε αυτό ένας εισαγγελέας, δεν θα έμπαινε, δεν θα διακινδύνευε ένα κόμμα η νέα κυβέρνηση να έχει αυτούς τους αρουραίους του διαδικτύου, τους κουκουλοφόρους, τους σύγχρονους δοσύλλογους, οι οποίοι πληγώνουν, ρίχνουν πραγματικά σφαίρες στην καρδιά της δημοκρατίας με αυτές τις αθλιότητες που γράφουν στο διαδίκτυο. Και αυτό αφορά και το ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία και όποιο άλλο κόμμα το κάνει. Γιατί κάτι λένε ότι μπορεί να κάνουν και άλλα κόμματα. Πάντως αυτά τα 2 κόμματα το κάνουν σίγουρα. Και το ξέρω γιατί το έχω νιώσει στο πετσί μου. Όταν ασκείς κριτική, αντί να βγουν επώνυμα να αντιμετωπίσουν την κριτική σου, βάζουν τα τρόλ να καθιβρίζουν. Και να σας πω κάτι, δεν είναι μόνο τα κόμματα, είναι και πρεσβείες που βάζουν. Γιατί λοιπόν ο εισαγγελέας δεν κινείται? Τι κάνει ο εισαγγελέας του Αριουπάγου? Του αρέσει αυτή η κατάσταση? Κέντρα εδώ στην Ελλάδα και ξένα κέντρα να καθορίζουν τι συζητιέται, τι θα λέγεται στην Ελλάδα και τι δεν θα λέγεται. Διότι αυτό είναι ένα είδος λογοκρισίας. Λες, τι να το πω τώρα, να με πλακώσουν στα βρυσίδια, δεν μιλάω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ξαναγυρνάμε στα γιορτινά. Χρόνια πολλά στους Δημήτριδες και στις Δημητρούλες. Χρόνια πολλά Θεσσαλονίκη. Χρόνια πολλά Ελλαδάρα. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.